θεωρώ ότι σήμερα εμείς δεν ανταποκριθήκαμε στις απαιτήσεις του παιχνιδιού. Νομίζω ότι αν εξαιρέσουμε κάποια διαστήματα του πρώτου ημιχρόνου, στο δεύτερο ημίχρονο πραγματικά ήμασταν αναγνώριστοι και μέχρι να πει τον γκολ φαινόταν ότι δεν πατούσαμε καθόλου καλά. Δεχτήκαμε τον γκολ, φάνηκε ότι μας επηρέασε πάρα πολύ, ήρθε και αποβολή, δεχτήκαμε το δεύτερο γκολ και νομίζω ότι και με λιγότερο παίκτη θα από εκεί τελείωσε το παιχνίδι. Πιστεύω ότι η Προσάνη παρουσιάστηκε πολύ ψυχωμένη μες στο παιχνίδι, σε αντίθεση με εμάς. Εμείς προσπαθούμε να το διαχειριστούμε το παιχνίδι διαφορετικά, πράγμα το οποίο δεν μας βγήκε σε καμιά περίπτωση. Και μοιραία φτάσαμε σε αυτό το αποτέλεσμα το οποίο θέλει να φτάσει στη χρειά μου στο τέλος. Εντάξει, σίγουρα ήταν ένα ντέρμπι, σίγουρα ήταν πρώτος με δεύτερο. Σίγουρα νομίζω ότι οι δυνατότητες της ομάδας δεν είναι αυτές που είδαμε σήμερα. Αλλά δεν φτάνει μόνο αυτό. Νομίζω ότι πρέπει να δείχνουμε χαρακτήρα στα δύσκολα παιχνίδια και δεν το έχουμε κάνει αυτό ακόμα φέτος. Και από εκεί και πέρα πρέπει να σηκώσουμε το κεφάλι, να είναι ένα παιχνίδι το οποίο τελείωσε. Πρέπει να δούμε μπροστά, πρέπει τα παιδιά να καταλάβουν ότι δεν πρέπει να το βάλουν κάτω, πρέπει να συνεχίσουν την προσπάθεια που έχουμε κάνει από την αρχή της χρονιάς και να παρουσιάσουμε ένα διαφορετικό πρόσωπο για τη συνέχεια. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στην Προσάνη για την νίκη της και για τη δική μου την ομάδα νομίζω ότι ώρες θα δείχνουμε τον εαυτό μας. Γιώργο. Συμφωνήσω με τον Βάδη στην ανάλυση του παιχνιδιού. Νομίζω έκανε μια πολύ καλή ανάλυση του παιχνιδιού. Το πρώτο ημίχρονο, εμείς πριν ξεκινήσει το παιχνίδι, είπαμε ότι πρέπει να κλείσουμε τα του αντιπάλου. Ότι δεν έπρεπε να περάσει η μπάλα στο Τζιπλίδι για να έρθει στην εύκολη. Είχαμε παίχτη πάντα πάνω του και θα έπρεπε να αποκόψουμε και το κέντρο από αυτόν. Το κάναμε πολύ καλά εκτός από μία περίπτωση που απειληθήκαμε ουσιαστικά σε όλο το παιχνίδι. Από εκεί και πέρα, όπως είπε ο Βάμπης, στο δεύτερο ημίχρονο παρουσιαστήκαμε πολύ καλύτεροι. Κλείσαμε ακόμα περισσότερο τους χώρους του κέντρου, με αποτέλεσμα να το ελέγχουμε. Πετύχαμε τον γκολ στις όμορφες πλαγιοποίησεις που κάναμε. Και θα συμφωνήσω μαζί του ότι μετά την αποβολή και το δεύτερο γκολ, εκεί κάπου τελείωσε και το παιχνίδι. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στα παιδιά μας που στα πολύ σημαντικά παιχνίδια δείχνουν πραγματικά χαρακτήρα. Στα πολύ σημαντικά παιχνίδια δείχνουν τις δυνατότητές τους. Και έχω πει από την αρχή της χρονιάς ότι όταν η ομάδα μας βγάζει τις δυνατότητές της, τότε πιστεύω ότι είμαστε πιο κοντά στη νίκη από οποιοδήποτε άλλον αντίπαλο. Να ευχηθώ την ομάδα της Πετρούσας, που είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα, να της ευχηθώ καλή συνέχεια και να δώσω πάλι συγχαρητήρια στα παιδιά μας για την πολύ μεγάλη νίκη που κάναμε σήμερα απέναντι σε έναν σπουδαίο αντίπαλο και να τους πω αυτό που τους λέω πάντα, ότι όταν δείχνουμε το χαρακτήρα μας και την προσωπικότητά μας, το πάθος μας και τη διάθεση μέσα στο γήπεδο, τότε σίγουρα τα πράγματα είναι για μας πάρα πολύ καλά.